Πορεία στο κέντρο της πόλης πραγματοποιήθηκε σήμερα από το Σύλλογο Αρμενίων που διαμένουν και δραστηριοποιούνται στην ΚΟ. Τα κεντρικά συνθήματα των διαδηλωτών αφορούσαν στην αναγνώριση της γενοκτονίας και την επιστροφή των τουρκοκρατούμενων εδαφών στον αρμενικό λαό. Εκπρόσωποι της αρμενικής παροικίας στην Ελλάδα καταδίκασαν σε ομιλίες τους όχι μόνο τη συνεχιζόμενη άρνηση της Τουρκίας να αναγνωρίσει τη γενοκτονία, αλλά και τις απειλές που εξαπέλυσαν προς τη γαλλική κυβέρνηση όταν η τελευταία την αναγνώρισε. Τέλος, πρότειναν προς τις θετικά διακείμενες κυβερνήσεις να ακολουθήσουν το παράδειγμα της γαλλικής γερουσίας και να ποινικοποιήσουν την άρνηση της αναγνώρισης της γενοκτονίας. Ως γενοκτονία των Αρμενίων αναφέρονται τα γεγονότα εξόντωσης Αρμενίων πολιτών της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Εντολές για εκαθαρίσεις Αρμενίων είχαν δοθεί νωρίτερα από τον Σουλτάνο Αμπτούλ Χαμίτ, ωστόσο η κύρια ευθύνη για τις πλέον εκτεταμένες σφαγές τους αποδίδεται στο κίνημα των Νεότουρκων. Ως έναρξη της αρμενικής γενοκτονίας συμβολικά θεωρείται η 24η Απριλίου του 1915, όταν η ηγεσία της αρμενικής κοινότητας της Κωνσταντινούπολης φυλακίστηκε και εκατοντάδες Αρμένοι της πόλης απαγχωνίστηκαν. Τουρκικές πηγές αναφέρουν ότι ο αριθμός των νεκρών Αρμενίων ήταν από 600 έως 800.000, ενώ δυτικές και αρμενικές πηγές ανεβάζουν τον αριθμό των σφαγιαστέντων στο 1,5 εκατομμύριο. Θεωρείται μία από τις πρώτες σύγχρονες γενοκτονίες. Η Τουρκία αρνείται την ύπαρξη γενοκτονίας και ισχυρίζεται ότι πραγματοποιήθηκε ένας βίαιος εκτοπισμός του αρμενικού πληθυσμού. Μέχρι το 2010, 23 κράτη είχαν αναγνωρίσει επισήμως τα γεγονότα ως γενοκτονία των Αρμενίων, όπως και η Διεθνής Ένωση Μελετητών για τη Γενοκτονία. Η γενοκτονία των Αρμενίων πραγματοποιήθηκε παράλληλα και με τον ίδιο τρόπο με γενοκτονίες σε βάρος και άλλων χριστιανικών πληθυσμών της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, δηλαδή των Ελλήνων και των Ασσυρίων. Το μήνυμά μας είναι η σημερινή μέρα 1915, που έχει γίνει η σφαγή των Αρμενίων από τους Τούρκους. Απαιτούμε να αναγνωρίσουν το έγκλημά τους. Το σκοπός μας είναι να μεταφέρουμε σε όλο τον κόσμο ότι να αναγνωρίσουν τι βαρβαρότητα είχαν κάνει τότε που σφάξανε όχι το στρατό, γυναικόπαιδα, και δυστυχώς δεν μπορούν να αναγνωρίσουν αυτοί. 24 Απριλίου, ημέρα πένθους λοιπόν για όλους εσάς τους Αρμένιους. Γίνονται εκδηλώσεις ταυτόχρονα σε όλη την Ελλάδα? Όχι μόνο σε όλη την Ελλάδα, σε όλο τον κόσμο. Σε όλο τον κόσμο έχουμε πένθος σημερινή μέρα και προσπαθούμε να μεταφέρουμε το μήνυμά μας στον κόσμο που κάνανε εγκλήματα τόσο πολλά. Εδώ στην ΚΟ πόσοι Αρμένοι ζείτε? Είμαστε γύρω στα 100. Και υπάρχει και σύλλογος? Υπάρχει. Έχουμε σύλλογο των Αρμένιων, η οποία προσπαθούμε να μαζευτούμε κάθε πράγμα που θέλουμε να μεταφέρουμε στον κόσμο, ενωμένοι, γιατί είμαστε Αρμένοι, ενωμένοι λαός, έχουμε την ιστορία μας, έχουμε την κουλτούρα μας, δεν είμαστε μπασταρδωμένοι λαοί, όπως μερικοί μπάσταρδοι ήρθανε και αποκτήσανε και από την Ελλάδα και από την Αρμενία και σφάξανε 1,5 εκατομμύρια κόσμο σε πολύ λίγα διάσημο χρόνο. Και περισσότερα άναντρα σφάξανε γυναικόπαιδα. 23 κράτη έχουν αναγνωρίσει αυτή την ημέρα. Τι λέτε για τα υπόλοιπα? Για τα υπόλοιπα υπάρχουν πάρα πολλοί. Τώρα, όπως ξέρετε όλοι, οι πολιτικοί κάνουν και τη δουλειά τους. Απλά υπάρχουν συμφέροντα από το τουρκικό κράτο, γι' αυτό και καθυστερούν. Εσάς το δικό σας μήνυμα για τη νέα γενιά των Αρμενίων ποια είναι? Το μήνυμά μας είναι να κρατήσουμε την ιστορία μας, για να μην χαθούμε, ούτε θα χαθούμε, υπάρχουμε και θα υπάρχουμε.